θα καλημερίσω την επιστημονική συνεργάτη της ΠΕΔ Κρήτης, την διεθνολόγο κυρία Κατερίνα Τσουκαλά. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλή σας μέρα, κυρία Δουγεράκη, πολύ καλά. Χαίρομαι που είστε καλά. Δώστε μας λίγο τα δεδομένα της χθεσινής βοήθειας, της προσπάθειας που έγινε. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει σταματήσει βεβαιότατα η προσπάθεια, απλά λέμε ότι η πρώτη παρτίδα έφυγε από την ΠΕΔ, ολοκληρώθηκε σε αυτή την φάση χθες. Στην Αθήνα νομίζω πήγαν, θα μας τα πείτε εσείς καλύτερα. Υπάρχουν ανακοινώσεις από δήμους μεμονωμένα που λένε ότι συγκεντρώνουν ή συνεχίζουν να συγκεντρώνουν βοήθεια, δίνοντας μια μικρή παράταση, αλλά ο χρόνος τρέχει γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν άμεσα ανάγκη τα πάντα όλα. Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι άστεγοι αυτή την ώρα. Και βέβαια από την άλλη υπάρχει και η συγκέντρωση βοήθειας από πολλές συλλογικότητες και άλλους φορείς σε όλη την Κρήτη και πανελλαδικά. Παρακαλώ. Έτσι ακριβώς όπως τα λέτε είναι. Εγώ χθες μετέβαινα στο χώρο της μεταφορικής στην ΙΜΕ Κρήτης, στο 5ο χιλιόμετρο Ηρακλείου Μυρών. Εκεί λοιπόν διαπίστωσα ότι έχουν περισυλλεχθεί, χθες δηλαδή, μέχρι χθες είχαν περισυλλεχθεί δύο κοντέινερς. Και μάλιστα ήταν πολύ συγκινητικό, γιατί και με επαφή με τους υπεύθυνους εθελοντών και πολιτικής προστασίας των Δήμων, μου διεμηνήθη ότι σχεδόν η πλειοψηφία των, των υλικών αγαθών τα οποία πηγαίνουν προς τους σεισμόπληκτους είναι αρίστης ποιότητας, καινούρια ή σχεδόν καινούρια σε άριστη κατάσταση, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Η προσπάθεια βέβαια συνεχίζει ακόμα, περισυλλέγονται ακόμα μέχρι τις 11 η ώρα το πρωί, δόθηκε μια πολύ μικρή παράταση. Αυτό όμως σημαίνει ότι υπάρχουν και άλλοι φορείς όπως είπατε, δηλαδή μαθαίνω ότι και η Αρχιεπισκοπή Κρήτης περισυλλέγει υλικό ανθρωπιστικής. Και ο Δήμος Ηρακλείου είπε ότι παρατείνεται για λίγο η προθεσμία. Έβλεπα τη χθεσινή του την ανακοίνωση, γι' αυτό σας το λέω έτσι. Ναι, και είναι πολύ πιθανό να επαναληφθεί. Δεν σταματούμε εδώ. Εμείς βέβαια θα καθοδηγήσουμε βάσει τις οδηγίες που θα πάρουμε από την ΚΕΔΕ, η οποία αυτή τη στιγμή θα κατευθύνει ανθρωπιστική βοήθεια στην Τουρκία και στη Συρία, σε συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτό ετοιμαζόμουν να ρωτήσω, αλλά με προλάβατε. Είναι η ΚΕΔΕ μαζί με το Υπουργείο Εξωτερικών που θα πούνε που θα πάει αυτή η βοήθεια. Τα δύο κοντέινερς που λέτε και η βοήθεια που συγκεντρώθηκε έχει να κάνει πολύ περισσότερο με ρουχισμό, με κλινοσκεπάσματα, γιατί και σκηνές χρειάζονται και ιατροφαρμακευτικό υλικό χρειάζεται και δεν ξέρω τι έχει συγκεντρωθεί η κυρία Τσουκαλά. Και σκηνές και σάκι και, και υλικό ιατροφαρμακευτικής περίκαλψης, εντόνια, ως επιτοπλίστων κουβέτες και κλινοσκεπάσματα, πολλά τρόφιμα μακράς διαρκείας, πολλές κονσέρβες, ήδη γίνεις, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αλλά είδα ότι ο κόσμος ευαισθητοποιήθηκε πάρα πολύ με κουβέρτες και παιδικά ρουχαλάκια, ήδη βρεφικής διατροφής. Ναι, αυτό, δηλαδή πιο πολύ αυτό μου έκανε εντύπωση. Δηλαδή πολλά παιδικά ρουχαλάκια, τα οποία ήταν πολύ συγκινητικό, παιδικά παπουτάκια. Τα παιδιά τα οποία είναι έξω, τα παιδιά τα οποία έχουν χάσει τους γονείς τους, τα παιδιά που δεν ξέρουμε πού θα πάνε την επόμενη ημέρα, δεν ξέρουν ότι οι ίδιοι τι θα τα κάνουν. Εκεί επικρατεί ένα χάος από ό,τι καταλαβαίνουμε αυτή την ώρα, με τόσες χιλιάδες νεκρούς και τόσες χιλιάδες ανέργους και με όλες αυτές τις εκκλήσεις διεθνώς και του ΟΗΕ και του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Είναι θετικό το γεγονός ότι εκτός από την Τουρκία θα πάνε και στην Συρία, κυρία Τσουκαλά. Σωστά. Βέβαια, οφείλουμε να πούμε ότι ο πολιτικός χάρτης της Συρίας, έτσι όπως διαμορφώνεται, είναι λίγο πολύ ναρκοπέδιο για τις ανθρωπιστικές οργανώσεις, οι οποίες θα παραδώσουν αυτό το υλικό της ανθρωπιστικής βοήθειας. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι το Συριακό καθεστώς του Μπασάρ Αλ-Άσαντ ζητάει η ανθρωπιστική βοήθεια αυτή να δοθεί και να διανεμηθεί κεντρικά από το καθεστώς. Παρόλα αυτά όμως οι αντικαθεστωτικοί στα βόρεια ανατολικά και στα βόρεια δυτικά της Συρίας, οι Κούρδοι και αντικαθεστωτικοί, καθώς και αντιχαντιστικοί φύλακες, ζητούν η βοήθεια αυτή να δοθεί. Μην ξεχνάμε ότι η χώρα βρίσκεται ακόμα υπό την επίρρεια του εμφυλίου πολέμου. Ζητούν η ανθρωπιστική βοήθεια λοιπόν να δοθεί μέσω Τουρκίας.
Αυτή τη στιγμή στην Τουρκία υπάρχει μόνο ένα σημείο διέλευσης προς τη βορειοδυτική Συριακή επαρχία Ιντλίπ, το συνοριακό φυλάκιο Μπάμπαλ Χάουα. Δηλαδή φανταστείτε μια τεράστια χωάνη από την οποία με το σταγονόμετρο διοχεύεται αυτή η στιγμή ανθρωπιστική βοήθεια στη Συρία. Είναι λοιπόν πάρα πολύ περίπλοκο το γενικά το γεωπολιτικό και το επιχειρησιακό καθεστώς των ανθρωπιστικών οργανώσεων. Εγώ γνωρίζω ότι ο ΟΗΕ είναι σε διαπραγματεύσεις με τα εμπλεκόμενα μέρη αναφορικά με το πώς θα μπορέσει να δοθεί η ανθρωπιστική αυτή βοήθεια. Πριν από λίγες μέρες τα κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Συρίας ανακοίνωσαν ότι η κυβέρνηση έδωσε το πράσινο φως για να δοθεί η ανθρωπιστική βοήθεια σε όλες τις περιοχές της Συρίας. Βέβαια, κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ αμφίβολο, όπως καταλαβαίνετε. Έχουν δοθεί κάποιες τέτοιες διαπιστώσεις και στο παρελθόν και τίποτα απολύτως δεν έχει συμβεί. Από εκεί και πέρα, μιλάμε για πληθυσμούς οι οποίοι έχουν μετατοπιστεί έως και 20 φορές, ειδικά οι Κούρδοι στα βορειοδυτικά και βορειοανατολικά της Συρίας. Και η κατάσταση περιπλέκεται καθώς υπάρχει μια φύλακες της Ισλαμιστικής Οργάνωσης Χαγιά, Ταχρίρ Αλ-Σαμ, η οποία είναι τζιχαντιστική, θεωρείται παρακλάδι της Αλ-Κάιντα, του Ισλαμικού κράτους, και η οποία, όπως καταλαβαίνετε, φύλακες οι οποίοι περιπλέκουν πολύ περισσότερο τα πράγματα. Γι' αυτό και στην αρχή είπατε ότι εδώ μιλάμε για ένα ενεργοπαίδιο και δεν ξέρεις πώς τελικά τα πράγματα θα εξελιχθούν έτσι ώστε και η βοήθεια να φτάσει στους πληγέντες και δεν είναι ευκαταφρόνητη αυτή η πληγή και στη Συρία, γιατί μιλάμε για χιλιάδες, εκατοντάδες σπίτια τα οποία έχουν καταρρεύσει, για χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι έχουν χάσει τη ζωή τους, όπως επίσης και για χιλιάδες τραυματίες και αστέγους. Ακριβώς. Εμείς τώρα μαθαίνουμε ότι ενδεχομένως να υπάρχουν και άλλες δύο διασυνοριακά σημεία διέλευσης ανθρωπιστικής βοήθειας. Παρ' όλα αυτά μιλάμε για πάρα πολύ μικρές έτσι, αλλαγές στο καθεστώς ως έχει. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη δυσπιστία και από πλευράς κυβέρνησης και από πλευράς ΟΗΕ απέναντι στο συριακό καθεστώς. Το σίγουρο είναι ότι εγώ μπορώ να σας αναφέρω ότι όταν ήμουν καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του Κουρδιστάν, εγώ θυμάμαι ότι οι ίδιοι μου φοιτητές μου έλεγαν ότι το συριακό καθεστώς του πατρός Άσαντ περιθωριοποιούσε, δεν έδινε διαβατήρια και κατέστρεφε τους δρόμους προς τα κουρδικά χωριά της Συρίας. Δηλαδή, φανταστείτε όταν. Και αυτό τώρα γινόταν πριν από τον πόλεμο, έτσι, πριν από τον εμφύλιο πόλεμο. Φανταστείτε, δηλαδή, εγώ προσωπικά δεν έχω την παραμικρή διασφάλιση από το καθεστώς ότι η βοήθεια αυτή θα φτάσει ειδικά στις περιθωριοποιημένες περιοχές των Κούρδων στη Βόρεια Συρία. Μάλιστα. Δύσκολο παζλ, δύσκολα αυτά τα θέματα και άνθρωποι οι οποίοι βιώνουν αυτές τις τραγωδίες. Λοιπόν, λέμε ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μικρή επίσης παράταση μέχρι τις 11 σήμερα το πρωί Φτάσει στη σημαία Κρήτης, το 5ο χιλιόμετρο Ηρακλείου Μυρών. Ωραία. Και επίσης από την άλλη λέμε ότι η προσπάθεια συνεχίζεται για τη συγκέντρωση βοήθειας προς όλους αυτούς τους ανθρώπους που βρίσκονται σε αυτή την δεινή κατάσταση αυτή την ώρα. Κυρία Τσουκαλά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας.